παράδειγμα, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να σου συμβεί, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εγώ πήγαινα, φανταστείτε, 20 λεπτά από το σπίτι μου στη δουλειά μου και 20 λεπτά επειδή πηγαίνω προς το κέντρο και έχει αρκετή κίνηση και μου συνέβη αυτή η πτώση. Ήμουνα τυχερός επειδή βρέθηκαν και κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι με σηκώσαν και με περιμαζέψανε, αλλά αν δεν φορούσα όλο αυτό το εξοπλισμό θα χτυπήσει πολύ περισσότερο. Σίγουρα θα χτυπήσει και το κεφάλι, γιατί όπως έπεσα το κράνος κοπάνισε στο έδαφος, άρα θα μπορούσαν να έχουν συμβεί πολύ χειρότερα από τις γρατσουνιές που έπαθα στο πόδι. Φυσικά εγώ πιο πολύ εκείνη τη στιγμή στεναχωρήθηκα και τα μάτια μου όταν έπεσα ήταν πάνω στη μηχανή, μην είχε πάθει κάτι η μηχανή και σκεφτόμουν λιγότερο αν έπαθα κάτι εγώ. Ωστόσο μετά το σοκ συνειδητοποίησα ότι αυτό είναι το λιγότερο που θα με απασχολήσει αυτή την περίοδο. Τα σίδερα και τα πλαστικά φτιάχνονται και ευτυχώς όλα καλά.